Πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα της περίοδου όλης αυτής που διανύουμε, γιατί ο κόσμος αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα και σε πολλές περιπτώσεις δεν μπορεί να κάνει αποδοχή στις κληρονομιές είτε στις κληροδοσίες που τους αφήνουν συγγενικά ή μη πρόσωπα. Τι γίνεται με την αποποίηση κληρονομιάς, κύριε Σεημένη, τι πρέπει να γνωρίζει κάποιος ο οποίος ούτε τα χρήματα για να πληρώσει τους φόρους έχει για να κληρονομήσει, ούτε και τη διάθεση, ίσως δεν θέλει. Καθένας για τους δικούς του λόγους μπορεί να θέλει να κάνει αποποίηση κληρονομιάς. Τι πρέπει να γνωρίζει, τα χρονικά λοιπόν διαστήματα και περιθώρια, τα περιοριστικά που πρέπει να έχει και έχει για να την κάνει αυτή την αποποίηση, τι πρέπει να γνωρίζει για τις χρονικές προθεσμίες της αποδοχής κληρονομιάς και τι συμβαίνει με τους φόρους στην περίπτωση που ένας φορολογούμενος θέλει να κάνει αποδοχή κληρονομιάς. Τι φόρους θα πληρώσει, τι πρέπει να γνωρίζει, τι πρέπει να αναμένει. Ένας που θέλει να κάνει αποποίηση κληρονομιάς, δηλαδή δεν θέλει να την πάρει την κληρονομιά λόγω του ότι έχει πολλούς φόρους, ας πούμε, πρέπει εντός τετραμήνου από το θανάτου να πάει να κάνει δήλωση στην εφορία ότι αποποιείται, δεν θέλει την κληρονομιά, διότι έχει πολλά βάρη, δεν τον ενδιαφέρει, δεν τη θέλει. Εάν όμως δεν το κάνει αυτό και περάσουν οι 4 μήνες ή 120 μέρες, όπως λέει ο νόμος, τότε λοιπόν θεωρεί ο νόμος ότι σιωπηρά έχει αποδεχθεί την κληρονομιά. Τι σημαίνει αυτό? Από εκείνη τη στιγμή και μετά είναι υπόλογο στο κράτος να δώσει κάποιους φόρους για την αξία της κληρονομιάς και αυτό να το κάνει μέσα σε μια ορισμένη χρονική περίοδο, να το δηλώσει στην εφορία, που αυτή η περίοδο είναι 6 μήνες από το θάνατο. Άρα 4 μήνες μετά το θάνατο αποποιούμε, 6 μήνες κάνω αποδοχή κληρονομιάς με τη δήλωση στην εφορία. Όταν πρόκειται για ακίνητο, η αποδοχή γίνεται με συμβολιογραφική πράξη. Όταν πρόκειται για ακίνητο, αν κληρονόμησα. Αν κληρονόμησα άλλα πράγματα, μπορώ να τα κάνω χωρίς συμβόλαιο στην εφορία να πάω να το δηλώσω. Από εκεί πέρα, τώρα οι φόροι είναι προκειμένου για πρώτου βαθμού συγγενείς, όπως είναι η σύζυγος και τα παιδιά, είναι φτηνότεροι από ότι είναι για άλλους συγγενείς που είναι αδέρφια, ανήψια κλπ. Και βεβαίως όταν είναι κληρονόμοι τρίτα πρόσωπα, στην κληροδοσία δηλαδή που αλλάζει η σειρά διαδοχής με τη διαθήκη, τότε λοιπόν εκείνοι έχουν φτάνει ο φόρος μέχρι 40%. Στα παιδιά είναι μέχρι 20%, στα αδέρφια και τα λοιπά είναι μέχρι 30%, στους άλλους είναι μέχρι 40% ο φόρος. Πρέπει να το βλέπουν αυτό νωρίς, γιατί ξεχνάνε να το δηλώσουν και μετά περνάνε οι ημερομηνίες και έχουν προβλήματα. Πρέπει να προσθέσω και κάτι άλλο. Όταν ο κληρονομούμενος ζει στο εξωτερικό, τότε η δήλωση κληρονομιάς είναι όχι 6 μήνες, ένα χρόνο. Μπορεί να την κάνει σε ένα χρόνο αυτός που κληρονόμησε. Όπως επίσης, αυτός που κληρονόμησε, εάν την στιγμή που πέθανε ο κληρονομούμενος ήταν στο εξωτερικό, ο κληρονόμος δηλαδή ήταν στο εξωτερικό, τότε έχει το δικαίωμα να κάνει τη δήλωση αποδοχής ένα χρόνο μετά, όχι 6 μήνες. Οι φόροι, τι φόροι είναι αυτοί που περιμένουν, ποιοι είναι αυτοί οι φόροι που περιμένουν τους κληρονόμους, τι πρέπει να πληρώσουν, είναι πολλά τα χρήματα, μπορεί να αντεπεξέλθει ένας φορολογούμενος? Εξαρτάται, κοιτάξτε. Μπορεί να κάνει ρύθμιση σε αυτούς τους φόρους. Έχει η κληρονομούμενη περιουσία, έχει ένα αφορολόγητο ποσόν 150.000 με βάση τον νόμο. 150.000 από κάθε γονέα και σε κάθε παιδί. Σε κάθε συγγενή, έτσι. Είναι 150.000 αφορολόγητο. Και προς το παρόν ισχύει αυτό, όπως και στη γονική παροχή. Το ίδιο πράγμα είναι. Όταν ζει ο γονέα και διδάσκει το παιδί του γονική παροχή, αυτό που λέμε, πριν να πεθάνει, μπορεί να έχει 150.000 αφορολόγητο. Έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι ποια ακίνητα κληρονομούνται. Τα ακίνητα που είναι εντός Ελλάδος, μέσα στην Ελλάδα τα ακίνητα όλα και όλη η περιουσία. Και κινητή και ακίνητη περιουσία. Άσχετα την κληρονομία ένας Έλληνας με υπηκότητα ελληνική ή ένας ξένος με υπηκότητα ξένη. Αρκεί να είναι η περιουσία μέσα στην Ελλάδα. Αλλά μπορεί να συμβεί και το ανάποδο. Δηλαδή, ένας Έλληνας, εγώ και εσείς που είμαστε Έλληνες υπήκοοι, μπορεί να κληρονομήσουμε μια περιουσία στο εξωτερικό. Αυτό θα φορολογηθεί. Έτσι. Όταν έχουμε εμείς να κληρονομήσουμε περιουσία στο εξωτερικό. Ο φόρος κληρονομιάς μπορεί να μπει σε ρύθμιση. Δηλαδή, εγώ κληρονομώ κάτι που πρέπει να πληρώσω, για το οποίο πρέπει να πληρώσω φόρο κληρονομιάς 20.000 ευρώ. Δεν τα έχω αυτά τα χρήματα. Δεν θέλω να κάνω αποποίηση, θέλω να κάνω αποδοχή κληρονομιάς. Ναι. Μπορώ αυτά να τα ρυθμίσω σε δόσεις, μπορώ αυτά. Πώς ναι. μπορώ να τα πληρώσω, αν δεν έχω μετρητά ή δεν ξέρω τι να τα δώσω όλα τα χρήματα. Ο νόμος ορίζει ότι ο φόρος κληρονομιάς εξοφλείται σε
σε 12 διμηνιαίες δόσεις. Διμηνιαίες δόσεις. Ανά δύο μήνες μια δόση. Προκειμένου για ανήλικα, παιδιά, ο νόμος είναι 24 διμηνιαίες δόσεις. Άρα εκ προημίου είναι μεγάλες οι δόσεις του φόρου κληρονομιάς. Βέβαια, εάν πρόκειται για πολύ μεγάλους φόρους τη σημερινή εποχή, που υπάρχει μεγάλη φορολογία στα ακίνητα, που είναι ο ΕΜΦΙΑ, υπάρχουν γύρω από τα ακίνητα γύρω στους 60 φόρους, σταθεροί ή μεταβλητοί, ας πούμε, ανάλογα. Και ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώνει τώρα τόσους μεγάλους φόρους.